Παρατεταμένη, εκτός από την αύξηση της σεξουαλικής επιθυμίας, αυξάνει επίσης την αυτοεκτίμηση των ανδρών, φέρνοντας περισσότερη αυτοπεποίθηση και παρέχοντας μεγαλύτερη ευχαρίστηση στο σύντροφο. Κάθε μέρα χιλιάδες άνδρες αναζητούν ειδικούς σε μια προσπάθεια να βελτιώσουν τη σεξουαλική τους απόδοση και να ξεπεράσουν προβλήματα όπως η ανικανότητα ή η πρόωρη εξπερμάτωση. Αυτό μπορεί να οφείλεται τόσο στη δική τους δυσφορία όσο και στα προσβλητικά σχόλια των συντρόφων τους. Πιστέψτε με, πάντα παρατηρούν όταν ο μικρός τους φίλος είναι τεμπέλης. Ακόμα κι αν δεν σας πούν να μην σας κάνουν να νιώθετε άβολα, μπορεί να προκύψουν σκέψεις, όπως να πιστεύετε ότι είναι λιγότερο ελκυστικές, να πιστεύετε ότι είστε αδύναμοι ή ακόμα και να σκέφτεστε να τους απατήσετε λόγω της κακής απόδοσής τους. Αν θέλετε να αισθάνεστε ασφάλεια με τον σύντροφό σας ή να κερδίσετε τη φήμη του καλού τύπου στο κρεβάτι μεταξύ των γυναικών της γειτονιάς σας, χρειάζεστε αυτή την παρέμβαση. Ως εκ τούτου θα παρουσιάσω το συμπλήρωμα Wild Drop, το οποίο θα μεταμορφώσει πλήρως τις σεξουαλικές σας επιδόσεις, εξασφαλίζοντας κομπλιμέντα μετά από έντονους οργασμούς. Εκτός από την έγκριση από την Anvisa, έχει εγγύηση ποιότητας. Εάν δεν παρατηρήσετε διαφορά στις σχέσεις σας, απλώς ζητήστε επιστροφή χρημάτων χωρίς επιπλοκές. Είναι ένα 100% φυσικό προϊόν, χωρίς αντενδείξεις, το οποίο μπορούν να καταναλωθούν ακόμη και από διαβητικούς και υπερτασικούς ασθενείς. Με μόλις 12 σταγόνες κάτω από τη γλώσσα σας καθημερινά ή 30 λεπτά πριν από την επαφή, θα παρατηρήσετε μία πιο παχιά, πιο σταθερή στήση, καθώς και μεγαλύτερο έλεγχο της εξπερμάτωσης. Όταν συμβεί, η ευχαρίστηση θα ενταθεί. Δείτε αυτή τη μαρτυρία από κάποιον που έχει ήδη δοκιμάσει το προϊόν. Είμαι εδώ για να ευχαριστήσω τους ανθρώπους στο Gota Selvagem. Το προϊόν έφτασε σε διακριτική συσκευασία και άρχισα να το χρησιμοποιώ μόλις το παρέλαβα. Παίρνω 12 σταγόνες την ημέρα και θα σας πω ένα πράγμα. Η σύζυγός μου τρέχει μακριά από μένα. Μπορώ να μείνω περισσότερο από ό,τι θα έπρεπε να μείνω στο κρεβάτι και το προϊόν πραγματικά δεν είχα ποτέ ξανά προβλήματα με την πρόωρη εξπερμάτωση. Μην έχετε καμία αμφιβολία για την ποιότητα του Gota Selvagem. Απλά δοκιμάστε το και δείτε τα αποτελέσματα. Το προϊόν φτάνει στο σπίτι σας εντός 7 εργάσιμων ημερών σε διακριτική συσκευασία που προστατεύει πλήρως την ιδιωτικότητά σας. Τέλος, αφήνω τον επίσημο σύνδεσμο για το προϊόν παρακάτω για να το αγοράσετε στη χαμηλότερη διαθέσιμη τιμή της αγοράς. Προσοχή στους ψεύτικους συνδέσμους. Λόγω της επιτυχίας του Gota Selvagem υπάρχουν δόλιες ιστοσελίδες. Ο παρακάτω σύνδεσμος είναι ασφαλής και επίσημος. Ελπίζω να σε βοήθησα με αυτή τη σεξουαλική αναβάθμιση που σίγουρα θα μεταμορφώσει την ερωτική σου ζωή. Σας ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε και θα σας δούμε στο επόμενο βίντεο.